Και όχι μόνο αυτό, από την δεν ξέρω αν είναι έτσι και στη Σουηδία, ας πούμε. Αυτό δεν το ξέρω. Αλλά όχι μόνο αυτό, είναι και ενός είδους κοινωνικό πανεπιστήμιο. Δηλαδή με πολλή έμφαση και με πολύ μεγάλη παράδοση σε ανθρωπιστική επιστήμη κτλ. Που τέλος πάντων ξέρουμε ότι από τις επιταγές της Μπολόνιας είναι και οι πρώτες που πλήττονται έτσι στην σειρά. Αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι ότι η Γαλλία και η Γερμανία, ας πούμε, που σαν χώρες μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση αποτελούν, είναι ας πούμε ο κεντρικός πυρήνας και άρα ας πούμε η σφαίρα επιρροής τους είναι μεγάλη σημασία. Σε σχέση με τη συνθήκη της Μπολόνια, που ας πούμε θέλει να δημιουργήσει ένα πανεπιστήμιο το οποίο θεωρητικά θα διαλύσει το δικό του πανεπιστήμιο, το οποίο δεν είναι μόνο για την κοινωνία του κτλ. Είναι και υλικά, ας πούμε, έχει πολύ μεγάλη σημασία γιατί έχει φοβερό αριθμό εισερχομένων φοιτητών και κάποτε συνάλλαγμα τώρα, ας πούμε, τέλος πάντων, οικονομικά αυτό πράγμα μετράει πολύ για τις χώρες κτλ. Και μου κάνει εντύπωση πώς έχουμε μια τέτοια συνθήκη με. Αν το πω μονολεκτικά που είναι υπερβολική διατύπωση να την εξηγήσω αμέσως, δεν είναι αντίστοιχα την Πολόνια, ούτε η Γερμανία ούτε η Γαλλία. Δηλαδή, θα το εξηγήσω. Η συνθήκη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όταν φτιάχτηκε, είχε